Καλησπέρα σας. Είναι το πρώτο μου σούπερ μάρκετ haul. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη στήριξη που μου δώσατε όλοι σας. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω αυτά που ψώνισα. Όπως το πρώτο μας είναι φασολάκια πλατιά, 1 κιλό. Δύο επαπορέ γάλατα. Δύο soft 250 γκραμ. Δύο πακέτα σπακετίνι νούμερο 6. Ναι. Ένα πακετάκι τριμμένο τυρί για μακαρόνια ντόρο. Ένα ρύζι μπόνετ επιλάβη. Ένα ρύζι καρολίνα για σούπα. Για να μην το ξεχνάμε και αυτό, γιατί πρέπει να είμαστε και όμορφες. Μια μάσκα για το πρόσωπο. Μια μαρμελάδα φράουλα. Έξι πασάτα στυλ πελτέ, το λέω εγώ. 3 και άλλα 3, 6 εδώ. 4 ψωμάκια. Λάμι. Ένα νεσκαφέ μικρούλι. Ένα 400 γραμμάρια κιμά μοσχαρίσιο. Ένα κύβο χορταρικά λαχανικά. Τομάτες 1,5 κιλό. Λευκό τυρί για τη σαλάτα. Τυρί Ολλανδίας για τόστ. Καμιά φορά της χρειάζεται βραδάκι. Και παριζάκι που μας αρέσει εμάς. Καλό είναι να μην τρώμε αλλαντικά, αλλά εντάξει, κάποιες ατασταλίες χρειάζονται που και που. Αυτά ήταν τα ψώνια μου. Κατά πρώτη φορά νομίζω ότι καλά τα πήγα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι για τη στήριξή σας. Πήρα πολύ αγάπη και σεβασμό και για μένα σημαίνει πολλά. Εύχομαι καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα και να είστε πάντα καλά. Πολλά φιλιά και μην ξεχνάτε, σας παρακαλώ, το καμπανάκι και ένα like. Ευχαριστώ πάρα πολύ.